κλασικό παιχνίδι. Ιστορικά κείμενα. Μπορούμε να επιμορφωθούμε. Ας δούμε και τους Έλληνας. Είναι πολύ ενδιαφέροντα τα κείμενα. Εκτός από τους πολιτισμούς, έχει για το Μεσαίωνα, για την αυτοκρατορική εποχή, για τις εχθροπραξίες. Ας δοκιμάσουμε το παιχνίδι των κατακτητών. Εδώ μπορούμε να παίξουμε τον Μοντεζούμα, τον Ατίλα. Ας διαλέξουμε τον Ελσίντ που μου αρέσει πάρα πολύ. Εδώ μας μιλάει η γυναίκα του. Αν και μιλάει αγγλικά, έχουμε ελληνικό κείμενο. Κάτι σαν υπότιτλους. Το κάστρο του Ελσίντ. Μ' αρέσει το κείμενο αυτό, μ' αρέσει πάρα πολύ. Ας μπούμε μες στο παιχνίδι. Εδώ είναι οι στόχοι, οι συμβουλές, οι ανιχνευτές μας. Συνεχίζει να μιλάει αγγλικά το παιχνίδι, αλλά οι ελληνικοί υπότιτλοι επιμένουν. Μας βοηθάνε πάρα πολύ στη ροή του παιχνιδιού. Αυτό είναι το σημαντικότερο εργαλείο του παιχνιδιού. Εδώ μπορούμε να δούμε όλες τις μονάδες και τις τεχνολογίες του παιχνιδιού. Εδώ παρατηρούμε κάθε στρατιώτης που υπερτερεί και που υστερεί. Ας φύγουμε από το παιχνίδι. Τα στατιστικά. Εδώ μπορούμε να δούμε κατά την πορεία του παιχνιδιού ποια ήταν η εξέλιξή μας. Τι έχουμε καταφέρει σε όλη την ροή του παιχνιδιού. Ας γυρίσουμε στο αρχικό μενού. Ας παίξουμε ένα βασικό παιχνίδι και ας διαλέξουμε τον πολιτισμό των Ελλήνων. Μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε επιλογή από το μενού που μας παρέχει το παιχνίδι. Σε χάρτη, σε υλικά. Ο εθνικός ύμνος. Κάθε πολιτισμός έχει το δικό του ύμνο όταν ξεκινάει το παιχνίδι. Έχουμε γεύση Ελλάδος. Αυτά είναι τα εργατάκια. Μαζεύουν υλικά, ξύλα, χρυσό, πέτρες, τροφή, που μας είναι απαραίτητα κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αυτός είναι ο ανιχνευτής μας. Βέβαια εδώ δεν είναι χρήσιμος γιατί ο χάρτης είναι όλος ορατός. Ορίστε, τι να κάνω? Α, φαγητό. Κάθε υλικό που συγκεντρώνουν είναι πολύ χρήσιμο. Ας φτιάξουμε ένα μήλο κοντά στην τροφή για να μην περπατάνε μεγάλη απόσταση και χάνουμε χρόνο. Εκπληκτικό επιφώνημα. Όταν βρίσκουν έτοιμο φαγητό, δεν χρειάζεται να δουλέψουν για να το παράγουν. Όταν
Όταν έχουμε τη σκιά του πολέμου, ο ανιχνευτής είναι χρήσιμος γιατί μας ανοίγει το χάρτη. Ένα κάστρο έχει φτιάξει ο αντίπαλός μας. Τα σπιτάκια. Τα σπιτάκια είναι απαραίτητα. Όσο αυξάνεται ο πληθυσμός μας, πρέπει να έχουμε να το φιλοξενήσουμε. Ας φτιάξουμε και την πρώτη μας στρατιωτική μονάδα. Πού να πάω? Σημειώνω ότι χωρίς τα σπιτάκια δεν μπορούμε να παράγουμε μονάδες. Εξαντλείται το όριο πληθυσμού, με αποτέλεσμα δεν μπορούμε να προσθέσουμε κατοίκους στο χωριό μας. Είτε αυτοί είναι στρατιώτες, είτε είναι εργατάκια. Τροφή. Απαραίτητο στοιχείο η τροφή. Σχεδόν όλες οι μονάδες μας χρειάζονται διάφορα υλικά, αλλά το πρώτο και απαραίτητο στοιχείο είναι η τροφή. Εκείνο που είναι εξαιρετικά όμορφο είναι ότι υπάρχει ποικιλία στην αναλογία των υλικών που χρειάζεται να παραχθεί μια μονάδα. Άλλες χρειάζονται περισσότερο τροφή, λιγότερο χρυσό ή αντίστοιχα περισσότερο ξύλο και λιγότερη τροφή. Στείλτε τα γκέρ σας. Στείλτε τα γκέρ σας. Οι πρώτες μας στρατιωτικές μονάδες έχουν πολύ γέλιο να κινούνται. Στείλτε τα γκέρ σας. Με δεξί κλικ του mouse ορίζουμε το σημαίακι που θα βγει κάθε μονάδα μας. Εξολοθρεύτηκε ο λύκος. Υπάρχουν αρκετοί λύκοι στο χάρτη που μας δυσκολεύουν τη ζωή όταν κινούμαστε για να φτιάξουμε κάποιο κτίριο, ειδικά με τα εργατάκια που είναι λιγότερο δυνατά από ότι οι στρατιώτες μας. Ας φτιάξουμε κοντά στα δέντρα μια ξύλα αποθήκη για να μην περπατάνε ενώ μαζεύουν τα υλικά. Και αν δεν υπάρχει ομίλος ή ξύλα αποθήκη κοντά στην πηγή υλικών, τότε τα εργατάκια αναγκάζονται να εκτελούν μεγάλη διαδρομή για να φτάσουν στο βασικό κεντρικό κτίριο τα υλικά τους. Όπως είδατε, φτιάχνουμε μια εκκλησία. Θέλω να προσέξετε, μόλις βγάλουμε τον ιερέα, έχει πολύ γέλιο όταν κινείται, όταν μιλάει. Ας τον καλέσουμε. Ωραιότατα. Όπως βλέπετε, για να αναπαραχθεί χρειαζόμαστε κατοικίες. Ας φτιάξουμε ακόμα μερικές στρατιωτικές μονάδες. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία στρατιωτικών μονάδων. Υπάρχουν υπείς, υπάρχουν πολιορκητικά όπλα, υπάρχουν καταπέλτες, υπάρχουν κρύοι, νάτος. Ακούστε. Ευλογητός ο Θεός, πορεύομαι. Μιλάμε για πολύ γέλιο. Και ο ιερέας είναι πολύ χρήσιμος γιατί μπορεί να μετατρέπει τις εχθρικές μονάδες σε φιλίες δικές μας. Επίσης μπορεί να θεραπεύει τους τραυματισμένους μας στρατιώτες ή τα εργατάκια.